Περιμένω. Ο χρόνος περνά. Δεν ξέρω τίποτα γι' αυτόν. Περιμένω. Ο χρόνος περνάει. Sur quelqu'un que j'aurais frappé jusqu'à le tuer. En attendant l'autobus. Και γίνονταν όλο και περισσότεροι. Et de tout autour de moi. Μίσος για όλα γύρω μου. Η σκέψη για το αφιέρωμα των 46ων Δημητρίων στο Δημήτρη Δημητριάδη ξεκίνησε από τη σχέση του συγγραφέα με το Γαλλικό Ινστιτούτο, από τη μαθητεία του εκεί στην εφηβική του ηλικία και από την καθοριστική συμβολή της γαλλικής γλώσσας στη μετέπειτα εξέλιξή του. Τα κείμενα που επελέγησαν για αυτή τη σκηνική κατάσταση που θα παρουσιαστεί στο πλαίσιο των φετινών Δημητρίων είναι αποσπάσματα πεζογραφικών, θεατρικών και ποιητικών κειμένων. Η επιλογή τους είχε ως κεντρικό θεματικό άξονα τον τρόπο με τον οποίο ο συγγραφέας εγωγραφείται μέσα στη γεωγραφική περιοχή του άλλου, σχεδιάζοντας έτσι με την αναζήτηση εκείνου ένα χάρτη της επιθυμίας. Το όχημα αυτής της διαδρομής είναι, εκτός από τη συμβολή των άλλων συντελεστών, οι δύο γλώσσες, η γαλλική και η ελληνική. Βρισκόμαστε στο χώρο της γκαλερί του Γαλλικού Ινστιτούτου. Έχει διαμορφωθεί αυτός ο χώρος, έχει μετατραπεί θαυματουργικά μέσα σε 15 μέρες σε θέατρο, σχεδόν. Και όλα αυτά γίνονται εξ αφορμής ενός αφιερώματος που ξεκίνησε με μία πρωτοβουλία του Γαλλικού Ινστιτούτου και βεβαίως μετά συνέβαλαν και τα Δημήτρια, στο πρόσωπο του Δημήτρη Δημητριάδη, του ανθρώπου που όλοι ξέρουμε και που είναι το μέγεθος αυτό που είναι και που τυχαίνει να βρίσκεται να είναι ένας άνθρωπος που έχει γεννηθεί και έχει ζήσει στη Θεσσαλονίκη και είναι η πρώτη φορά που ένα θεσμικό πρόσωπο αποφασίζει ότι θα κάνει ένα αφιέρωμα στον Δημήτρη Δημητριάδη. Δεν είναι ένα έργο, δεν είναι ένα κείμενο που είναι ένα έργο, αλλά είναι 3 διαφορετικά κείμενα, εκ των οποίων μόνο το τρίτο είναι ουσιαστικά ένα θεατρικό κείμενο. Είναι 3 κείμενα που προέρχονται, το πρώτο από την Ανθρωποδία, το δεύτερο από τους καταλόγους και το τρίτο από τη Λύθη. Όλοι φαίνεται να ξέρουν, να έχουν ακούσει για το πεθαίνουσα χώρα. Είναι καιρός ο λόγος του Δημητριάδη να ανεβεί στη σκηνή ή να κυκλοφορεί ανάμεσά μας, γιατί είναι ένας λόγος που όσο περνάνε οι μέρες και όσο κάθε μέρα βρισκόμαστε μέσα σε αυτό που βρισκόμαστε όλοι μας, αυτό το τοπίο μιας καταστροφής και αποσύνθεσης και όπου οι άνθρωποι φαίνεται να διαλυόμαστε εσωτερικά, είναι σαν κάθε φορά να ζητάμε έναν λόγο, να έρθει ένας λόγος που θα μπορέσει να μας κάνει να εκφράσουμε αυτό που σκεφτόμαστε. Σήμερα ο λόγος του Δημητριάδη φαίνεται να είναι αυτός που δίνει λόγο στους ανθρώπους και αυτό θέλαμε να κάνουμε. Et de tout cet encore, il m'a été donné encore et encore, l'encore et l'encore. Κύριε Δημητριάδη, βρισκόμαστε σε έναν χώρο που γεννά πάρα πολλές αναμνήσεις στο μυαλό σας. Αρχικά θα ήθελα να μας θυμίσετε τις σχέσεις σας με το Γαλλικό Ινστιτούτο και να μας πείτε 2 λόγια για τη συμβολή της γαλλικής γλώσσας και μετέπειτα της γαλλικής κουλτούρας στο έργο σας. Ο χώρος τώρα δεν είναι πια ο ίδιος όπως ήταν τότε που ερχόμουν εδώ ως σπουδαστής, ως μαθητής μάλλον, γιατί ξεκίνησα από 12 ετών από εδώ και τελείωσα τις σπουδές μου στα 17. Ήταν ένα άλλο κτίριο, εντελώς διαφορετικό, άλλης εποχής θα έλεγα, το οποίο δεν υπάρχει πια και στη θέση του είναι αυτό όπου είμαστε σήμερα τώρα και όπου είναι εγκατεστημένη αυτή όλη η κατασκευή. Εδώ παρακολούθησα μαθήματα και έμαθα μια γλώσσα όπως τη μαθαίνει κανείς σε ένα σχολείο, έτσι δεν είναι. Δηλαδή ήταν τα βασικά.
Τη γλώσσα κανονικά την έμαθα όταν έφυγα στο εξωτερικό και την έμαθα, ενώ άρχισα να την εφαρμόζω και να λειτουργεί με τρόπο πρακτικό και καθημερινό πια. Μετά πέρασε όλο αυτό το θέμα στη μετάφραση και έγινε μια κατάσταση για μένα που αποτελεί μέρος της ζωής μου. Αλλά εδώ πέρασα τα πρώτα μου εφηβικά χρόνια και βέβαια ο χώρος, παρόλο που δεν είναι ο ίδιος, είναι φορτισμένος από πάρα πολλά που έχουν να κάνουν και με την ίδια την εφηβεία, αλλά και με την επαφή με μια ολόκληρη περιοχή του ευρωπαϊκού πολιτισμού, που τότε η γαλλική ήταν ένας βασικός, πρωταρχικός της εκπρόσωπος. Ακούγοντας τη λέξη αφιέρωμα στον Δημήτρη Δημητριάδη, νιώσατε καθόλου βετεράνος ή απόμαχος? Όχι, ναι, λίγο αυτό, αλλά και λίγο μεταθανάτιος κιόλας. Γιατί αυτά τα αφιερώματα συνήθως, κυρίως στην Ελλάδα, γίνονται όταν ο άλλος έχει εξαφανιστεί από τη ζωή. Ναι, είναι ένα αφιέρωμα το οποίο ξεκίνησε από τον προηγούμενο διευθυντή του Γαλλικού Ινστιτούτου, ήταν η δική του ιδέα και δεν ξέραμε ακριβώς τι θα είναι. Σιγά σιγά διαμορφώθηκε αυτό και φτάσαμε σε αυτό που είμαστε σήμερα. Τώρα η λέξη αφιέρωμα, ναι, λίγο με φοβίζει και μπορώ να πω και ότι λίγο και με ενοχλεί κιόλας σαν λέξη, αλλά επειδή είναι κάτι συλλογικό, δεν είμαι μόνο εγώ σε αυτό, έχει ένα χαρακτήρα που βγαίνει, είναι πέρα από εμένα τον ίδιο, μόνο ότι είμαι κι εγώ μέσα σε αυτό. Τα τελειότερα αποθάρματα, ευηδή. Τα φέρνει όλα μαζί. Τα τελειότερα, τα ευγενέστερα, τα ευκλαίστερα αποθάρματα. Ευάρες, τα ευδιάθετα. Ευαγή για την κατατρόπωση της ποθάνκης. Φυλάει. Φυλάει τα πονεμένα σημεία με όλο το στόμα. Αίμα στο σχήμα ζεστό των χιλιών του. Και γίνονταν όλο και περισσότεροι. Haine de tout autour de moi. Μίσος για όλα γύρω μου. J'étais si absorbé par cette haine que je ne ressentais pratiquement rien d'autre que de la haine. Τόσο απορροφημένος από αυτό το μίσος, ώστε σχεδόν δεν αισθανόμουν παρά μόνον μίσος και την ανάγκη να ξεσπάσω. Πάνω σε κάποιον να χτυπήσω. Να το χτυπήσω μέχρι που να το σκοτώσω. Et le besoin d'éclater sur quelque chose, sur quelqu'un que j'aurais frappé jusqu'à le tuer. En attendant l'autobus. Συμμετέχω με μεγάλη μου χαρά στο αφιέρωμα στο Δημήτρη Δημητριάδη. Εγώ συμμετέχω με το γαλλικό κείμενο της μνήμης, το τελευταίο κομμάτι και το πιο θεατρικό, ένας θεατρικός μονόλογος, υπέροχος, ανάμεσα σε δύο άντρες, οι οποίοι συναντιούνται ή δεν συναντιούνται τυχαία, περιμένοντας σε μια στάση ενός λεωφορείου. Ο συμπαίκτης μου είναι ο Γιώργος ο Σουλεϊμάν, θα το γνωρίσετε σε λίγο, ο οποίος μεταφέρει το λόγο στα ελληνικά, παράλληλα με το γαλλικό κείμενο. Συμμετέχω κι εγώ στη συγκεκριμένη παράσταση. Λέω το ελληνικό κείμενο της μνήμης μαζί με τον Ορέστη. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος που βρίσκομαι εδώ. Είμαι κυρίως χαρούμενος για όλη τη διαδικασία την οποία έχουμε περάσει. Είμαι ένας άνθρωπος που βγήκε μόλις τώρα από την δραματική σχολή και χαίρομαι που έχω πάρει και έχω ρουφήξει την πείρα των ανθρώπων που βρίσκονται εδώ, που μου την έχουν προσφέρει με μεγάλη χαρά. Είναι κάτι εξαιρετικό που γίνεται, το ότι καμιά φορά ακούς όλους τους ηθοποιούς, τους συντελεστές να λένε περνάμε πολύ καλά, είμαστε όλοι πολύ καλά μαζί και το ακούς λίγο δίθεν αυτό το πράγμα, αλλά κάπως τα πράγματα έχουν έρθει και έχουν δέσει μαγικά.
Και αυτό ίσως είναι το πιο ωραίο. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ και ως τελειόφοιτη το καλοκαίρι της σχολής νομίζω ότι έχω πάρει πάρα πολλά πράγματα και από τους ηθοποιούς και από τη Σοφία την Καρακάτζα και από όλους τους τεχνικούς. Δηλαδή βλέπεις μέσα σε ένα μήνα και πρόβες να στείνεται κάτι το μαγικό και νομίζω ότι αξίζει να έρθει ο κόσμος να το δει. Έχουμε φτιάξει ένα είδος χώρου εγκατάστασης. Δεν είναι σκηνικός ο χώρος, απλώς είναι ένας εικαστικός, μια εικαστική παρέμβαση που την έχει κάνει ο Θάνος ο Μπουλουγράς. Το θέμα ήταν ότι αυτά τα πρόσωπα λοιπόν που θα μιλούσαν αυτό το λόγο θέλαμε να ζωντανέψουν πάνω στη σκηνή, να είναι απέναντι από τους θεατές. Άρα εκεί ζητήσαμε τη μεγάλη βοήθεια της Λόλας της Τότσιου, η οποία ήρθε και αυτοσχεδίασε μαζί με τον λόγο και τους ηθοποιούς στις πρόβες και αναπτύχθηκε λοιπόν ένα είδος μουσικής που περιέχει τον λόγο και τη μουσική. Και μέσα σε αυτό τα πρόσωπα επίσης έπρεπε κάπως να κινηθούν και να υπάρξουν πάνω σε αυτόν τον τόπο, που είναι ένας αφαιρετικός τόπος. Εκεί είχαμε τη βοήθεια του Δημήτρη του Κιανίδη. Και αυτό που φτιάχνεται είναι μια ιστορία σκηνική η οποία δεν μπορώ να την εξηγήσω ακριβώς γιατί δεν νομίζω ότι χρειάζεται να εξηγούμε τα πράγματα, όμως έχει σαν βάση την ιστορία του πόθου και της επιθυμίας και λέγεται εγωγραφία, η γεωγραφία του άλλου. Δημιουργεί τη δική του ηθική ο έρωτας. Ναι, νομίζω ότι είναι μια δύναμη που υπερβαίνει τα ανθρώπινα μέτρα στο βάθος. Είναι κάτι το οποίο όμως με τα χρόνια και επί αιώνες το έχουμε φέρει στα δικά μας μέτρα και το έχουμε μικρύνει πάρα πολύ. Το έχουμε στενέψει πάρα πολύ. Το έχουμε υποβάλει σε κανόνες και κανονισμούς και νόμους που έχουν οδηγήσει τον έρωτα σε μια λειτουργία από τη μια παράνομη όταν λειτουργεί στην πραγματική του διάσταση και συμβατική και ανούσια όταν συμβαίνει σε επίπεδα κοινωνικού προγραμματισμού. Ο λόγος είναι αυτός που πρωταγωνιστεί και μέσα από το λόγο βγαίνουν τα πάντα, από εκεί ξεκινάνε. Ο λόγος γεννάει τις εικόνες, έχει εσωτερικό ρυθμό, έχει μουσική και ειδικά τα κείμενα του Δημήτρη του Δημητριάδη. Και ουσιαστικά ό,τι βγήκε μέσα από το δικό του λόγο, από τους ηθοποιούς που με τα δικά τους κορμιά ζωντανέψαν σιγά σιγά αυτούς τους χαρακτήρες και τους δώσανε όγκο, υπόσταση, τη μουσική της Λόλας της Τότσιου, το σκηνικό περιβάλλον που δημιούργησε ο Θάνος ο Μπουλουγράς. Κάπως έτσι κινήθηκα κι εγώ. Άκουσα τη μουσική και πάνω σε αυτήν βοήθησα να δοθεί ζωή σε αυτούς τους χαρακτήρες. Γεια σας, Λόλα Τότσιου, είμαι η μουσικός της παράστασης. Καταρχήν θέλω να πω ότι το έργο του Δημήτρη Δημητριάδη με συγκινούσε από τα εφηβικά μου χρόνια και έτσι προδίδω και λίγο την ηλικία μου. Και χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθε η ώρα να συνεργαστούμε με μια έννοια. Θέλω να αναφέρω και την Σοφία Καρακάτζα, η οποία πρότεινε να μπω μέσα σε όλη αυτή τη δουλειά και να μπω με τον εξής τρόπο, αυτοσχεδιαστικά με μια έννοια, δουλεύοντας βέβαια μέσα από τις πρόβες, ώστε να βρεθεί ο τόνος, το χρώμα και το ύφος για τα αντίστοιχα κείμενα του Δημητριάδη. Καταρχάς είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που παίρνω μέρος σε ένα τόσο μεγάλο πράγμα με τόσο μεγάλους συντελεστές και τόσο αξιωμένους για αυτά. Και το δικό μου το κομμάτι είναι ο Γλυκίας, που είναι ένα ποίημα, θα μπορούσαμε να πούμε, ένας ύμνος, αρκετά δύσκολο, είναι ένα μεγάλο στοίχημα, είναι πολύ δύσκολο το κείμενο για να μπορέσω να καταφέρω να το ερμηνεύσω.